είναι ξεχωριστή σε σχέση με τις προηγούμενες. Μας θυμούν με την παρουσία τους. Στην παρέλαση, τα ανώτατα σε αξιώματα πρόσωπα του Γρουπιστιανού Βασιλείου. Γρουπιστιανού Βασιλείου. Θα το ξαναπώ. Πού είναι η τένα, να πει να βάλουμε, πώς το λέγατε, βγάλατε μια κόλλα χαρτί. Δεν θα το ξαναπώ, έτσι. Η αυτού μεγαλειώδης και η Βασίλισσα φυσικά δεν θα μπορούσε να λείπει από το πλάι τους ο διασκεδαστής του παλατιού, ο γεροτοποιός. Λόγω των ημερών θα πραγματοποιηθεί και η επίσημη στέψη του βασιλιά. Με αφορμή την τελετή, οι αναρρύθμιτοι διαβλικοί του έκαναν την εμφάνισή τους στους δρόμους της πόλης. Οι κόμινες και οι κόμισσες με τις πολύχρωμες και εντυπωσιακές στολές και τις εντυπωσιακές στολές τους κατέκτησαν την πόλη μας. Η παρέα των αιώνιων φοιτητών σας έρχεται χαρούμενο και ευτυχισμένο το 2020. Χρόνια πολλά! Και ευχαριστούμε τον δήμαρχο όλοι μας για το φετινό καρναβάλι που έχουμε οργανώσει. Και με υγεία πάνω απ' όλα. Γιατί αυτό είναι το σημαντικότερο. Χρόνια πολλά, αλλά θέλω να μου πεις τώρα τι κάνεις εδώ. Εγώ είμαι κόκκερ. Κόκκερ. Και τι κάνεις. Εγώ πέρα στο πρόγραμμα. Πηδάμε, κάνουμε. Πηδάτε, αυτό θέλω. Εντάξει, Καλή χρονιά. Να και ο πρόεδρος της τοπικής κοινότητας Άρμους Ελευθερικού, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, υγεία σε όλο τον κόσμο. Και του χρόνου, και του χρόνου. Πόπο εδώ παράδειγμα κακό κόμιτες, κόμισσες. Ούτε πάντα και έβαλα την παρόμοια ιστορία. Λοιπόν, εγώ με τους συναδέλφους μια selfie, παιδιά.
Σοβαρά. Πόσα. Και εγώ δεν τελειώνω ποια είναι. Θα μάθω να το πω. Αυτή και αυτή δεν έπρεπε να μην βούλησε. Το αποχητευτικό σύστημα στο Κρουπιστάν. Το προηγμένο σύστημα ίδρυυσης και αποχέτευσης του Κρουπιστάν κρατά από την εποχή του Βυζαντίου. Μπορεί να έχει νερό 20 μέρες το χρόνο, αλλά όταν έχει και το πιείς, δίπλα να έχει το νερό του Τρακίου και το Ιδιάν. Το κρατεί είναι σόφεξ και πανά. Νερό Κρουπιστάν πλούσιο σε οίκολη, τριχλωροεθάνιο, τέτραχλωροεθάνιο, κολοπακτηρίδια, άφθονους νόροϊούς είναι, όχι νερό και άλλα καλά. Δυσκολιότητα, φούσκωμα, αέρια, νερό Κρουπιστάν, άμεση ανακούφιση. Λοιπόν, έλα το και μέσα αυτό εσύ πες το. Βγαίνετε μέσα, με τις υγείες σας καλή χρονιά. Ο Παπώνινος δήμαρχός μας το έκανε αυτό και να γίνουμε ελεκτριστικός πολιτικός προορισμός για αυτούς που έχουν φιλιότητα. Να δώσουμε εδώ, αυτός θα είναι ο διάδοχος.
Μισό λεπτό. Έλα εδώ, πάρε αυτό. Ο Παγκόσμιος Δήμαρχος μας έκανε αυτό για να γίνουμε ελκυστικός τουριστικός προορισμός για αυτούς που έχουν δυσκολιότητα και δεν μπορούν να τα απεξέλθουν. Σας καρδιά τώρα για το νέο μας κολυμπητήριο. Βέβαια με 20 μέρες το χρόνο νερό, αυτή η πισίνα και με το ζόρι να γεμίσουμε. Ένας, μην πρόκειται, όλοι θα μπείτε στο κολυμπητήριό μας. Φέραμε υδραυλικούς, φέραμε μέχρι και το Σούπερ Μάριο. Τα λύση δεν βρέθηκε. Λύση δεν βρέθηκε, μέχρι και το Σούπερ Μάριο είναι εδώ. Νερό από το ποτάμι. Ούτως ή άλλως το ίδιο αυτό που πίνουμε είναι. Τι κολλάει, για να σφίξουν οι κολλάει. Τη φόρμα σαν πολύ ταλαιπωρημένο τον βλέπω τον Δόλιο. Πάντως είστε όλοι λαμπάδες, σας πήγε σαρπαντίνα. Φέραμε υδραυλικούς, φέραμε τον Σούπερ Μάριο. Λύσεις Καρφάς, χορηγία του Δήμου Άρκος Αριστικού. Είμαστε η μεγαλύτερη παρέα. Δυστυχώς, Ήμασταν η μεγαλύτερη παρέα, 220 άτομα συμμετοχή, αλλά δυστυχώς ήπιαμε νεράκι και μείναμε τόσοι. Από εδώ μπροστά το πνευματικό μόλις πέρασε και κατηφορίζει προς την κεντρική πλατεία η τελευταία παρέα, η αντρέκατη του φετινού Αργίτικου Καρναβαλιού. Από πίσω θα ακολουθήσει το Δημοτικό Συμβούλιο, όπου και θα συνεχιστεί το γλέντι μέχρι αργά το βράδυ και στα καταστήματα της πόλης μας. Κρατήστε την ομορφιά του Εθήμου μας! Κρατήστε αυτή τη χαρά για όλο το 2020. Ταξιδέψτε παντού, με υγεία, με χαρά, με φαντασία, με όρεξη, με ανθρωπιά, με δημιουργία, με όλα τα καλά της ανθρωπότητας. Να είμαστε και πάλι μαζί εδώ του χρόνου καλά, υγιείς, έρθιοι, ευτυχισμένοι. Αύριο, τρίτη και τελευταία μέρα του Αργίτικου Καρναβαλιού, το λόγο έχουν οι γυναίκες, οι αργίτισσες, που γλεντούν και γυρνούν σε όλους τους δρόμους της πόλης.